Για το τελευταίο κλείσιμο που θέλω να σας δείξω, πήρα πάλι 4 μέτρα σκηνή, έκανα συνολικά 32 κόμπους, δηλαδή 30 πέρασα τις 2 χάντρες που θέλω και 2 ακόμα κόμπους και θα σας δείξω τώρα πώς γίνεται αυτό το κλείσιμο. Ένα επίσης πολύ όμορφο κλείσιμο, μοιάζει λίγο με αυτό εδώ που σας είχα δείξει πριν. Η διαφορά είναι ότι εδώ στο τέλος δεν υπάρχει κενό, αλλά υπάρχει και εδώ ένας κόμπος. Γι' αυτό το λόγο έκανα και 32 κόμπους, αν θυμάστε γι' αυτό εδώ έκανα 33 κόμπους και κάναμε αυτούς τους δύο. Ενώ τώρα έκανα 32 κόμπους γιατί θα βάλουμε ακόμα ένα κόμπο εδώ στη μέση. Εδώ στο κέντρο δηλαδή θα μπει ακόμα ένας κόμπος. Λοιπόν, πώς θα γίνει. 32 κόμπους είπαμε. Το κάνουμε και λίγο έτσι για να είναι όμορφη η κόμπη. Παίρνουμε μια άκρη, όποια θέλουμε. Φτιάχνουμε κανονικά το κόμπο. Υπάρχει λόγος που σας τα έδειξα όλα με αυτή τη σειρά, τα 3 κλεισίματα, και τώρα θα καταλάβετε για ποιο λόγο. Θυμάστε στο προηγούμενο κλείσιμο που φτάσαμε σε αυτό εδώ το σημείο που πήραμε αυτό εδώ την άλλη άκρη και βάλαμε και τα 2 σκοινιά μέσα στη μία, έτσι όπως είναι εδώ οι θυλές, μία εδώ, ένα κομμάτι εδώ και ένα κομμάτι εδώ. Αν θυμάστε, στο προηγούμενο βίντεο, εδώ μέσα, από εδώ μέσα, βάλαμε και τα 2 σκοινιά. Εμείς τώρα δεν θα περάσουμε και τα 2 σκοινιά από εδώ, αλλά θα περάσουμε ένα από εδώ και ένα από εδώ. Δηλαδή, το ένα σκοινί θα το περάσουμε από εδώ, έτσι. Και το άλλο σκοινί θα το περάσουμε από εδώ, από την άλλη τρύπα. Ελπίζω να φαίνεται. Έτσι, το ένα κομμάτι πάει από εδώ, το άλλο κομμάτι πάει από εκεί. Έτσι. Το ένα κομμάτι μπήκε μέσα από το γήπεδο του αντίχειρα και το άλλο το ένα κομμάτι μπήκε από το γήπεδο του αντίχειρα και το άλλο σκηνή μπήκε μέσα στο γήπεδο του δείκτη. Και τώρα τι κάνουμε? Ό,τι κάναμε και στο προηγούμενο. Κλείνουμε κανονικά τον κόμπο. Ολοκληρώνουμε ουσιαστικά το κόμπο και επειδή μπήκε από μέσα τα σκοινιά, έχουμε έναν κόμπο. Δεν μας απασχολούν αυτά τα 2 σκοινιά που περνάνε μέσα από το κόμπο, είπαμε, όπως και στο προηγούμενο. Κλείνουμε τον κόμπο κανονικά. Έχουμε εδώ τη διαδικασία με τα αυτάκια. Και αν θυμάστε από εδώ τραβάγαμε για να ανοιγοκλείσει το κουμποσκήνι. Αυτό το ίδιο κάνουμε και εδώ. Τραβάμε τώρα εδώ τα σκοινιά για να κλείσει. Θέλουμε να κλείσει όμως. Δεν θέλουμε να ανοιγοκλίνει όμως. Θέλουμε να το τραβήξουμε για να κλείσει καλά. Και τώρα έχουμε 2 σκοινιά τα οποία πάνε προς τα εκεί και 2 σκοινιά που πάνε από την άλλη. 2 σκοινιά προς τα αριστερά, 2 σκοινιά προς τα δεξιά. Οπότε τι κάνουμε? Παίρνουμε τα 2 από πάνω, τα βάζουμε από πάνω, τα 2 από κάτω και νομίζω φαίνεται τώρα τι θα κάνουμε.
Έτσι το τραβάμε και λίγο. Θα κάνουμε τους 2 κόμπους για να φτιάξουμε εδώ το σταυρουδάκι. Οπότε, εάν έχετε δει όλα τα βίντεο μαζί με αυτό που είναι το τελευταίο, θα έχετε νομίζω μια πολύ καλή εικόνα και για τους αριστερόχειες και για τους δεξιόχειες πώς γίνεται ο κόμπος. Θα έχετε δει πώς γίνεται το κλείσιμο του κομποσκηνιού για τα κομποσκήνια με το σταυρό από κάτω, το οποίο συνήθως είναι για τα εκατοστάρια ναι και πάνω, αλλά και για τα 50 ακόμα, από 50 μάλλον ναι και πάνω. Και μετά θα δείτε και 3 κλεισίματα, θα έχετε δει και αυτό εδώ είναι το τρίτο, είπαμε, το τελευταίο, κλείσιμο για τα μικρά τα κουμποσκήνια για το χέρι. Εάν έχετε δει αυτά τα βίντεο και αν κάνετε και λίγο εξάσκηση, αν κάνετε, σιγά σιγά θα δείτε και άλλα κουμποσκήνια πώς θα κάνουνε. Μπορείτε να δείτε και άλλες μεθόδους και άλλα κλεισίματα ενδεχομένως ή άλλες τεχνικές. Αλλά εάν έχετε δει αυτά τα βίντεο και αν έχετε λίγο ασχοληθεί, κατευθείαν θα καταλάβετε πώς το κάνανε. Αυτά δεν τα θέλουμε ακόμα. Ωραία. Και το ίδιο και από την άλλη. Τι ωραίο όμως, έτσι θα το δείτε. Όσοι ασχολείστε με τα κουμποσκήνια, πιστεύω ότι θα το έχετε καταλάβει κι εσείς, ότι είναι έτσι ένα πολύ ωραίο, μια πολύ ωραία έτσι αγχολητική δραστηριότητα. Ταυτόχρονα έτσι μπορεί να σκέφτεστε και διάφορα πνευματικά. Το σίγουρο είναι ότι εκείνη τη στιγμή ξεχνάτε για λίγο τα πάντα, τι γίνεται γύρω σας και είστε σίγουρα χαρούμενοι για το τελικό αποτέλεσμα. Και επίσης είναι και ωραίο όταν αυτό μετά το δίνετε σε κάποιον φίλο σας, σε κάποιον συγγενή σας, και η ηθική ικανοποίηση όταν θα αρχίσει να δίνετε στο περιβάλλον σας ένα τέτοιο δώρο, η εκτίμηση. Τα καταφέραμε. Ορίστε. Και όπως κάναμε και στα προηγούμενα βίντεο, κόβουμε αυτά που δεν θέλουμε. Προσεκτικά.
Τα λιώνουμε. Ωραία. Και έχουμε και ένα έτοιμο κόμπο σκηνή, το επόμενο, με 33 κόμπους, με κλείσιμο στο... Σας είπα ότι μοιάζει πάρα πολύ με το πρώτο, αν εξαιρέσουμε ότι αυτό εδώ δεν έχει αυτή την τρύπα στο κέντρο. Έτσι εδώ στο κέντρο δεν φαίνεται καλά τώρα. Νομίζω τώρα φαίνεται. Έτσι εδώ έχει μια τρύπα στο κέντρο. Αυτό εδώ δεν την έχει. Φαίνεται λίγο πιο ωραίο. Λοιπόν, οπότε με αυτά τελειώσαμε την σειρά μας με τα κουμποσκήνια. Είδατε πώς τα κλείνουμε. Είδαμε τα κλεισίματα όλα. Διαλέξτε ποιος σας αρέσει περισσότερο. Και πείτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Αν μπορείτε πατήστε και like και subscribe. Γεια σας.